Λοιπόν, παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Grow Garden. Είναι... Δεν το λες τι χάλια παιχνίδι, αυτός είναι ο κήπος μου. Ναι. Θέλω εδώ λίγο κάτι. Μην σχολιάσετε το skin. Αυτό θέλω μόνο. Να μην το σχολιάσετε. Μπαμπού θέλω. Δεν είναι. Δεν είπα κάτι. Και πώς μου είναι κοντά και στο αυγά. Καλό είναι και αυτό. Πάμε. Sorry. Ωραία, πάμε. Sorry. Για να δούμε τα αυγά. Τίποτα. Πολύ ωραία. Τίποτα. Αυτό κι αν εγώ το θεωρώ ωραίο. Πάμε. Τι είναι τούτο ρε. Το ξεκλείδωσα. Οκ. Δεν είμαι πολύ νοιάζω. Ready. Φλαμίγκο! Δεν με ξετρελαίνει, καλώς αλλά καλά ζω. Είμαστε καμιά ώρα είναι έτοιμα αυτά. Είδε μπήκε στα γελάδα. Να δούμε αν μπορεί να κάνουμε κάτι μεγαλύτερο. Level. Να το κάνω 50 level. Στο κάνουμε και αυτό, περιμένετε να το κάνω.